βλέπω ασχολείται με το μαγαζί. Το ήξερα, γι' αυτό ήρθε έτσι. Ε? Το ήξερα, η ερώτητα διπλώμα είναι κανένα. Μ' αρέσει. Εσύ τα θεωρώ. Ασορτή με μένα. Λοιπόν, τι να πω. Είναι πολύ πολύ σπουδαία στιγμή αυτή η σημερινή, γιατί μετά από 7 χρόνια, 7 χρόνια περίπου ή και παραπάνω, 6, όχι, τελευταία φορά που έβγαλα εγώ δίσκο. 6 χρόνια είμαστε παρέα, αλλά 8 χρόνια από τότε που έχουμε βγάλει το προηγούμενο δίσκο. Ήρθε λοιπόν επιτέλους η στιγμή να βγάλουμε τον ολοκένουργιο δίσκο με τον αγαπημένο μου τον Γιώργο τον Κυβέλο και θέλω να δώσετε μια αγάπη με ένα μεγάλο χειροκρότημα. Γιώργο μου, τα καταφέραμε. Μέσα σε αυτά τα χρόνια που περάσανε ζήσαμε πολλές καταστάσεις, ζήσαμε πολλά πράγματα, πολλές ανατροπές, πράγματα που δεν μπορούσαμε να τα φανταστούμε. Κανένας άνθρωπος δεν μπορούσε να φανταστεί αυτά που θα μπορούσαν να έρθουν. Α, και εκεί πάνω έχει κόσμο. Καλησπέρα, ρε παιδιά, καλησπέρα. Εκεί πάνω είναι ο δρόμος, ε. Καλησπέρα, παιδιά, στα παιδιά του δρόμου. Καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ τον δρόμο για αυτή την σπουδαία έτσι, συμμετοχή και στήριξη που. Σκεφτήκαμε, θα κάνουμε και αρκετά και την κάνουμε. Φέρατε τα παιδιά εκεί πάνω. Και κάνε λίγο μπαθαρία να δείξουμε τι είμαστε εμείς στον δρόμο. Ωραία. Έτσι λοιπόν, φτάσαμε στη σημερινή βραδιά να έχουμε ολοκληρώσει το πρώτο μισό του καινούργιου δισκού, γιατί είπαμε, αποφασίσαμε τον Γιώργο να κάνουμε σε δύο μέρη, λόγω του ότι όλα αυτά τα χρόνια μαζευτήκανε πολλά singles, οπότε για να μην καταστρέψουμε τα singles και τα βάλουμε σε ένα δίσκο 8 singles και βάλουμε και 10 καινούργια τραγούδια και πάνε όλα μαζί και στο τέλος δεν μείνει τίποτα, είπαμε το κάνουμε σταδιακά, σιγά σιγά, οπότε να έχει και λίγο suspense, να έχει και λίγο, ενδιαφέρον περισσότερο, γιατί πλέον. Και τρίτο μέρος να είχε, δεν είχαμε πρόβλημα, να ξέρεις. Τρίτο μέρος, μετά θα γινόταν fame story, αν είχε και τρίτο μέρος. Λοιπόν, βέβαια, είπαμε σε αυτό το δίσκο να κάνουμε μερικά ωραία tips, να δώσουμε μερικά ωραία tips στον κόσμο. Και έτσι έγινε. Και θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω την Panic μέσα στην καρδιά μου. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί, ειλικρινά, μετά από καιρό, έτσι, εγώ δεν άλλαζα εταιρείες σαν τα που κάνεις, να το πω. Ξεκίνησα από τη Sony Music για πάρα πολλά χρόνια. Μετά για ένα διάστημα πέρασα από τη Heaven. Και τώρα θέλω για τα υπόλοιπα χρόνια, όσο είναι δυνατόν, τα περισσότερα να τα περάσω μαζί στην Panic και στην αγαπημένη αυτή την οικογένεια. Γιατί συνάντησα μία καινούργια εταιρεία, όπου όμως είναι δομημένη με την παλιά καλή αρχή της μιας δισκογραφικής εταιρείας. Δηλαδή, συνάντησα παιδιά που δουλεύουν με πάρα πολύ όρεξη. Συνάντησα παιδιά που βλέπω στο βλέμμα τους την όρεξη και τη σπίθα να δώσουν τα πάντα για τους καλλιτέχνες και όχι μόνο για μένα, για όλους τους καλλιτέχνες που βλέπω. Και γι' αυτό κιόλας πιστεύω ότι είναι πραγματικά η μεγαλύτερη εταιρεία στην Ελλάδα και μια από τις καλύτερες στην Ευρώπη, η Panic. Και ακόμη περισσότερο θεωρώ ότι έχει πολλά ακόμη να κάνει, έχει πολλά ακόμη να δώσει και με εμάς τους τραγουδιστές, αλλά και η Panic σαν εταιρεία που θα μεγαλουργήσει ακόμη περισσότερο. Μεγάλη τιμή να το λες εσύ. Όχι, το λέω γιατί το νιώθω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βέβαια, αυτό που είπες προηγουμένως ότι ήταν μεγάλη τιμή που ήρθα στην εταιρεία, γιατί μετά ήρθαν βέβαια, ήταν ευτυχώς που δεν είχε έρθει ακόμη η Δύση, γιατί αν το λόγιζε αυτό θα είχαμε θέματα. Ποιος άλλος είναι, ποιος άλλος. Είχε έρθει από το 13 πιο παλιά από μένα. Εγώ θα την περάσω όμως σε χρόνια, δεν ξέρω, πιστεύω. Θα μείνω πιο πολλά χρόνια από την άλλη, έτσι, ένα στοίχημα να πάμε. Λοιπόν, γυρνάμε στο δίσκο και πάλι. Και ανάμεσα σε όλους εσάς, τους αγαπημένους φίλους που είστε απόψε εδώ, οικογένεια, φίλους, συνεργάτες, μεγάλη μεγάλη χαρά, υπάρχουν και οι δημιουργοί που τους βλέπω. Εσένα δεν είσαι δημιουργός, εσύ είσαι δημιουργός της δημόσιας εικόνας γενικά. Αλλά υπάρχουν οι δημιουργοί, οι αγαπημένοι άνθρωποι που γράψανε αυτά τα τραγούδια. Εμένα μου λένε τόσα χρόνια καλά, εσύ δεν γράφεις τραγούδια. Εγώ λέω γράφω τραγούδια, αλλά προτιμώ να κάνω καλύτερα αυτό που ξέρω να κάνω καλά. Δηλαδή να είμαι εδώ πάνω και να τραγουδάω τα τραγούδια αυτών των ανθρώπων που είναι υπέροχοι δημιουργοί, είναι άνθρωποι που είναι γεννημένοι για να είναι δημιουργοί. Οπότε ο καθένας στη δουλειά του και ο βλάχος στα τυριά του που λέμε στο χωριό μας. Έτσι δεν είναι. Έτσι λοιπόν εσείς γράφετε μουσική, εσείς γράφετε στίχο και εγώ τα τραγουδάω. Και έτσι έγινε λοιπόν, γι' αυτό βγαίνουν ωραία τραγούδια. Με αυτή λοιπόν τη σειρά, έτσι και σε αυτό το δίσκο, είναι πολύ μεγάλη χαρά μου
που συνεργάζομαι και με ανθρώπους που συνεργάζομαι τα τελευταία χρόνια, αλλά και με νέους συνεργάτες και με παλιότερους συνεργάτες και με πολύ αγαπημένους συνεργάτες. Η Νίκη, η αγαπημένη μου η Νίκη Παπαδοχάρη που είναι εδώ πέρα. Νικάρα μου, για άλλη μια φορά, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγένετο λοιπόν αυτός ο δίσκος που λέγεται «Πάντα και ποτέ». Και είμαι πολύ χαρούμενος και ανυπόμονος επιτέλους να τον τραγουδήσω για πρώτη φορά ζωντανά στους αγαπημένους μου ανθρώπους. Πρώτα απ' όλους εσάς που είστε οι άνθρωποι που μας στηρίζετε, οι άνθρωποι που αγαπάτε τα τραγούδια μου και επειδή αγαπάτε τα τραγούδια μου συνεχίζω και υπάρχω. Υπάρχω εδώ και 27 χρόνια στο ελληνικό τραγούδι και όσο εσείς τα αγαπάτε τα τραγούδια μου θα συνεχίσω εγώ να υπάρχω και να βγάζω τραγούδια για όλους εσάς. Και πάντα θα προσπαθώ να βγάζω καλύτερα τραγούδια για να σας κάνουμε εσάς να νιώθετε ακόμη καλύτερα τα συναισθήματα αυτά που όλοι αυτοί οι άνθρωποι με το στίχο τους και με τη μουσική τους σας κάνουν να ονειρεύεστε, σας κάνουν να διασκεδάζετε, σας κάνουν να σας παρηγορούν στους χωρισμούς σας, σας συντροφεύουν στις αγάπες σας και σας συντροφεύουν και στις μοναξιές σας. Γιατί τα τραγούδια είναι συντροφιά, είναι συνέστημα. Αυτά λοιπόν τα τραγούδια θα βγάζουμε, γιατί πρέπει να βγάζουμε καλά τραγούδια και μέσα από αυτούς τους ανθρώπους εγώ θα συνεχίζω να τραγουδάω τα τραγούδια και του Νίκου, του αγαπημένου του Νίκου Δωμοραίτη και του κύριου... Πού το είσαι, Κοντόπουλος εκεί πέρα, ναι βέβαια, καλά, ναι. Έχει αράξει, ναι. Πού είναι. Ψάχνω εκεί πέρα πίσω, δεν βλέπω. Κύριε Σαμπάνη, καλησπέρα σας, τον Γιώργο του Σαμπάνη. Την άλλη εβδομάδα ερχόμαστε στη δική σας βέβαια την απονομή. Θέλω να δώσω ένα χειροκρότημα στον Γιώργο του Σαμπάνη που σήμερα είναι εδώ ως δημιουργός. Αγαπημένος δημιουργός, ο Βασίλης Πούντος. Πού είσαι, Βασίλη, εδώ είσαι. Κύριε Βασίλη Γιαννόπουλος από τα παλιά. Ευχαριστώ τον Βασίλη τον Γιαννόπουλο που είναι γι' αυτός απόψε εδώ κοντά μας. Λοιπόν, δεν έχω παρά μόνο να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και να έχουμε καλές γιορτές, να υπάρχουμε καλή χρονιά και να είμαστε αγαπημένοι, μονιασμένοι και να προσπαθούμε κάθε φορά να κάνουμε κάτι περισσότερο, κάτι καλύτερο, κάθε μέρα. Μην κοιτάζουμε οι υπόλοιποι ή η κοινωνία αν είναι καλύτερη προς εμάς. Να κοιτάζουμε εμείς κάθε μέρα τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερα. Πρώτα απ' όλα εμείς για τον εαυτό μας. Απέναντι στην οικογένειά μας, απέναντι στους φίλους μας, απέναντι μέσα στη δουλειά μας, να γινόμαστε κάθε μέρα και καλύτεροι. Τουλάχιστον εγώ αυτό θέλω να καταφέρω. Και γι' αυτό πιστεύω με αυτά τα τραγούδια σήμερα νιώθω ότι γίνομαι ένα κλικ καλύτερος τραγουδιστής και ένα κλικ καλύτερος, πιο γεμάτος και πιο πλούσιος μουσικά μετά τη σημερινή μέρα. Νιώθω χάρισμα και νιώθω ευλογία με αυτά τα τραγούδια που θα σας τραγουδήσω απόψε. Λοιπόν. Ναι.